έχεις αναρωτηθεί ποιες είναι οι χειρότερες κάρτες κάθε τύπου στο Astra Galaxia, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Το χειρότερο unit είναι το Awakened Plasma, αφού δεν έχει καθόλου επίθεση και η άμυνά του είναι σχεδόν ανύπαρκτη. Ο μόνος λόγος που θα την έπαιζε στο deck σου είναι λόγω της ικανότητάς του να φέρει ένα πιο δυνατό πλάσμα, που ακόμη και αυτό δεν είναι χρήσιμο. Το χειρότερο boss είναι το Plasma Mass, αφού οι ικανότητές του δεν είναι πολύ καλές και αν και έχει μεγάλη άμυνα, πολλά skill cards όπως το Skyfall το κερδίζουν πανεύκολα. Ο μόνος λόγος να το παίξεις στο deck σου είναι επειδή είναι μικρό level και η άμυνά του είναι μεγάλη. Τέλος, το χειρότερο skill card είναι το Star of Adastro, γιατί η ικανότητά του κάνει μία φορά κάθε γύρο για 2 γύρους το πρώτο σου unit που θα χρησιμοποιηθεί για να φέρεις boss, αντί να πάει στον πάγκο, θα επιστρέψει στο χέρι σου και όταν αυτή η κάρτα φύγει από το πεδίο μάχης, χάνεις 3 ζωή. Το effect αυτό θα σου φανεί σπάνια χρήσιμο και ακόμη και τότε χάνεις 3 ζωή, όπου αν δεν έχεις και πολύ, μπορεί να είναι η διαφορά μεταξύ νίκης και ήττας.